Σήμερα θα παίξω με κάποιον άλλον. Όχι ρε, έφυγε ο άλλος. Όχι ρε, έφυγε ο άλλος ρε φίλε. Πω, τι να κάνω εγώ τώρα. Πω, τι θα κάνω εγώ τώρα. Ω, βρήκα κάποιον άλλον. Είναι χαζός. Είναι χαζός. Πάμε λίγο. Είναι χαζό. Πω ρε, πόσο χαζός είναι. Είναι πολύ αργός. Πάμε λίγο ρε φίλε, μην είσαι αργός. Κοίτα. Ο χαζούλης. Ο χαζό... Ο χαζός δεν ξέρει πώς να το κάνει. Και το κάνει. Ρε χάζε, τώρα θα χάσουμε το παιχνίδι επειδή αυτός ο χάζος δεν ξέρει πώς να κάνει το πίδημα. Χαζέ, εγώ όλα τα κάνω. Πάμε έτσι, χαζέ. Κοίτα τι κάνει ο χαζός. Κοίτα ρε φίλε. Εγώ είμαι τώρα χαζός. Θα είπα και πάρα πολύ. Μπαγαζούλη. Κοίταξε λίγο που πήγαμε με τον χάζο. Δεν νομίζω ότι θα πάω μαζί του. Εδώ. Εγώ πάλι έκανα αυτό τώρα λάθος. Όποιος δεν ξέρει τι εννοώ πάλι, έχω ένα βίντεο που έχω κάνει. Ας το κοιτάξετε. Αν δεν ξέρετε τι εννοείται. Και αν δεν ξέρετε τι. Στο άλλο βίντεο δεν πρόλαβα να δείξω ποιο παιχνίδι. Σε αυτό θα δείξω ποιο παιχνίδι είναι. Άμα σας άρεσε, παίξτε το. Ποιο βίντεο λέω, κοιτάξτε από το κανάλι μου. Μην γράφετε στα σχόλια, δεν ξέρω μην. Όχι. Δεν χάζει, πάμε. Χαζό είναι. Κοιτάξτε που κόλλησα.
Όχι ρε. Κάπως έτσι τελείωσε το βίντεο. Τώρα θα σφίξω πως λέγεται το παιχνίδι. Να το παιχνίδι. Σε όποιον άρεσε ας το παίξει. Bye!